Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμα βίντεο Brawl Stars όπου θα προσπαθήσουμε να ανεβάσουμε τη Shelly με την τακτική όπου λένε πολλοί YouTubers ότι είναι πάρα πολύ καλή. Πάμε να βάλουμε εδώ πέρα τη Shelly και να προσκαλέσουμε το φίλο μας. Θα παίξουμε σε 3 showdown επειδή εκεί πέρα επιτρέπονται τα power-ups. Πάμε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα περιμένουμε να φορτώσει. Έχουν μπει ακόμα 5 άτομα. Επιτέλους μπήκανε, πάμε να δούμε, θα έχουμε καλούς αντίπαλους συμπαίχτες, τι. Λοιπόν, για συμπαίχτη έχουμε Piper και Berry. Ο Berry είναι ο φίλος μας, λοιπόν. Θα πάρουμε στην αρχή κάποια κουτιά και κάποια power cubes και μετά θα πάμε να κάνουμε τη τακτική μας. Εδώ πέρα σπάμε. Πάμε να πάρουμε και τα δύο να έχουμε 3. Λοιπόν, παιδιά, άκουσε λίγο. Όταν ο Berry κάνει super, γενικά, αυτοί που έχουν το Kelp έχουν αυτό το power up τέλος πάντων, παίρνεις power cubes αν κάνει super και τέτοια, οπότε αν θέλετε δοκιμάστε το κι εσείς. Να, εδώ πέρα τώρα δείτε. Θα βγαίνουμε σε καπνό και θα παίρνουμε power cubes σε λίγο. Είδατε, ένα. Έχουμε 4 τώρα. Πιστεύω να πάμε καλά γιατί την έχω ρίξει λίγο τη Shelly εγώ. Καθίστε τώρα γιατί παίζει να χάσουμε, οπότε ερχόμαστε λίγο εδώ πέρα. Έχουμε 5 power cubes. Μακάρι να πάμε καλά και να μην χάσουμε. Παιδιά, έχουμε 7! Από το πουθενά, έτσι απλά. Και 1,4 ομάδες. Όχι, παιδιά, βλέπω έναν Λέον εκεί πέρα. Τέλος πάντων, 9 πάρα πολύ καλά. Εσείς το έχετε δοκιμάσει καθόλου? Θα θέλατε? Για να δούμε, έχουμε μια καλή Piper όμως πέθανε. Όπα, παιδιά, οι άλλοι έχουν 7. Τους έφαγα, παιδιά. Εδώ πέρα υπάρχει φαν και έχουμε 16 από το πουθενά, παιδιά, δεν γίνεται αυτό. 17. Δεν σας είπα τη Shelly την πήγα και Gold 2, ότι καλύτερο. 18 κατέβουμε για 20. Για να δούμε τώρα, θα χάσουμε, δεν πιστεύω να χάσουμε τώρα, παιδιά. Αν χάσουμε πραγματικά, τι να πω. Έχω 15.000 ζωή. Και 20 power cubes. Οι άλλοι YouTubers βέβαια έχουν κάνει βίντεο που έχουν και εκείνοι πολλά power cubes, αλλά τώρα τους έχουμε φτάσει κι εμείς. Βέβαια εμείς τους έχουμε φτάσει και με σκοτωμούς. Αλλά εντάξει, δεν μας νοιάζει τώρα αυτό. 22. Όταν κάποιος έρθει, εγώ θα του ανοίξω γκάζ, θα τον σκοτώσω, πιστεύω. Παιδιά, θα πάμε για ρεκόρ, θα πάρουμε 30 power cubes. Οι άλλοι έχουν 37. Οι άλλοι έχουν 40, παιδιά, δεν γίνεται αυτό. Και αυτή τη στρατηγική κάνουν, δεν γίνεται. Λοιπόν, εμείς έχουμε 27, εντάξει παιδιά, έχει 28 φίλους μου, εντάξει δεν μπορεί να κάνει κάτι ρε παιδιά. Οι άλλοι είχαν 40, στο μεταξύ πεθάναμε. Λοιπόν, εντάξει, πάμε να συνεχίσουμε. Θέλουμε τώρα να τις πάρουμε πίσω το τρόπο γενικά και να πάμε και rank 29 rank 28 να τα καταφέρουμε, αλλά εντάξει λίγο δύσκολο. Παιδιά, αν σας αρέσει και όλο το βίντεο να πατήσετε like, μην το ξεχνάτε αυτό. Και εγγραφή φυσικά, εντάξει. Λοιπόν, και πάμε ξανά να πάρουμε power cubes. Έχουμε Crow. Δεν ξέρω αν θα καταλάβει εμείς αυτό που κάνουμε, αλλά τέλος πάντων. Στην αξία, παιδιά, πώς πήραν οι άλλοι 40 στο προηγούμενο γύρο, ρε φίλε, τι είναι αυτό? Λοιπόν, εγώ δεν θα πάω τώρα στον φίλο μας εδώ πέρα. Θα έρθω σε λίγο. Πάω να πάρω λίγα power cubes εκεί πέρα να έχουμε 4 μαζί με τον Crow και μετά θα πάω μαζί του. Ωραία, τα πήραμε. Πέθανε ο δικός μας. Από πού πέθανε τώρα, από τον Berry? Πού είναι ο Berry? Μάλλον είναι σωστά μας, παιδιά. Φοβάμαι να πλησιάσω. Όχι, μάλλον πέθανε μόνος του. Λοιπόν, θα μείνω εδώ πέρα για να έρθει ο φίλος μου και να πάει να πάρει το power cube. Ή μάλλον θα πάω εγώ. Αλλά φοβάμαι, παιδιά, μην χάσω. Παιδιά, ζήσα για πάρα πολύ λίγο. Πάω λίγο πιο εδώ πέρα. Πιο εδώ, για να είμαστε καλύτερα, να μην είμαστε στη γωνία. Ωραία. Και τώρα θα βγαίνουμε. Πολύ ωραία αυτή η στρατηγική. Είναι σπασμένη πραγματικά. Όπως βλέπετε έχουμε 6. Εντάξει, μακάρι να πάμε και καλύτερα. Βλέπω ότι πεθαίνουν πολύ γρήγορα ομάδες. Τι γίνεται? Παιδιά, εδώ πέρα έχει με 11 και Berry. Ανοίγω gadget. Τους ρίχνω λίγο έτσι να φοβηθούν. Ωραία. Και συνεχίζουμε στο καπνό μόνοι μας. Λοιπόν.
Εντάξει, 8 εγώ, μια χαρά. Παιδιά έχει 11, 12. Τι γίνεται τώρα? 13. Παιδιά, δείτε που με έριξε, ρε φίλε. Ωραία, εντάξει, τρίτη, δεν χάσαμε τρόπαιο, ευτυχώς. Τις άλλες φορές έχανα ένα τρόπαιο. Εδώ παίρνει και το spray, το play icon που πήρα από τον Gold 2. Και συνεχίζουμε. Ας τα ανεβάσουμε όσο πιο πολύ μπορούμε τώρα, αυτό μας νοιάζει εμάς. Άντε επιτέλους να μπουν και οι άλλοι τώρα. Πήραμε πριν λίγο και μπάζ από μύθικα στεράκι. Δεν τον έχουμε ανεβάσει μέχρι σε μισή level και τέτοια, αλλά εντάξει. Λοιπόν, άντε για να δούμε τώρα. Έχουμε cold, οι άλλοι εντάξει δεν έχουν κάποιον πολύ καλό. Φάγγελ, πρίμο, μίκο, εντάξει. Ωραία, παίρνουμε πάρκυψη εδώ πέρα. Έχουμε 3. Για να δούμε. Ο Colt εδώ πέρα δεν έχει καταλάβει τίποτα. Απλώς πάει μόνος να πολεμήσει. Εγώ πάω και φεύγω. Ωραία. Πέθανε φυσικά. Ο Colt πέθανε. Εντάξει, δεν το έχει. Άντε, επιτέλους δεν καίγομαι από το καπνό. Εντάξει, έφαγα damage. Όχι, παιδιά, κάποιος βλέπω. Όχι, Colt. Έρχομαι λίγο πιο εδώ εγώ. Φεύγω λίγο. Πότε βρήκαν τα 8 ρε παιδιά. Τέλος πάντων, εγώ φεύγω για λίγο. Έρχομαι από πίσω του, δεν το ξέρει αυτός. Όχι, παιδιά, παίζει να πεθάνω. Πέθανα. Έχει μείνει ο φίλος μου τώρα. Πέθανε, βγήκαμε τέταρτη. Χάσαμε 7 τρόπαια. Εντάξει, δεν πειράζει. 777 είμαστε. Εντάξει, μια χαρά, τέλος πάντων. Πάμε να συνεχίσουμε με τη στρατηγική. Καλή φαίνεται εξάλλου. Ωραία, έχουμε Poco. 2 healers. Πολύ καλό αυτό. Μπορεί να το κάνει και ο Poco αυτό. Να, μάλλον το ξέρω ότι πρέπει να το κάνουμε. Οπότε πάω να πάρω γρήγορα τα Power Cubes και πάω μαζί τους. Τώρα, παιδιά, θα νικήσουμε σίγουρα. Παίζει να πάρουμε κι εμείς και σίγουρα 40 Power Cubes. Θα πάω μαζί τους. Ό,τι καλύτερο. 2 healers. Παιδιά, όμως έρχονται άλλοι. Αυτό είναι κακό. Παιδιά. Όχι, δεν ήταν καλός ο Poco. Πέθανε ό,τι να είναι. Παιδιά, λίγο κολούσα πριν. Ωραία, μένουμε εδώ πέρα και φοβάμαι μήπως μας έρθουν, οπότε δεν ξέρω τι να κάνω. Κάπου εδώ είναι και οι άλλοι. Ωραία, τον έφαγα. Έρχονται με 8. Adept Crow. Εμείς έχουμε, εγώ έχω 7 βασικά. Ο Poco 4, λογικά και ο φίλος μου 7 έχει νομίζω. Ναι, 7 έχει και εκείνος. Παιδιά, υπάρχει Adept με 8 και Crow με 8. Αχ, δεν προλαβαίνω να κάνω boost. Όχι, τέταρτη πάλι. Φίλε, πώς γίνεται να μας βρίσκουν όλη την ώρα. Όλη την ώρα έρχονται σε εμάς και μας πολεμάνε, δεν πάνε στους άλλους. Παιδιά, πρέπει να πάρουμε τρόπια τώρα σίγουρα, τέλος πάντων. Άντε επιτέλους να μπουν αυτοί. Πρέπει να έχουμε 2 μπέριδες. Να έχουμε έναν ακόμη. Έτσι, αν ξέρει τη τακτική, ότι καλύτερα θα νικήσουμε. Εντάξει, έχουμε λόλα, δεν... Οκ. Όχι μεγάλο πρόβλημα. Αν ξέρει να ρίχνει, τέλος πάντων, μια χαρά. Αν μπορεί να σκοτώσει αντιπάλους. Λοιπόν, έχουμε 2 υπάρκους. Εγώ τώρα θα πάω να μαζέψω. Αντί να πάω λίγο να κάτσω εκεί πέρα, θα πάω σε λίγο. Τώρα έχουμε 3. Εντάξει, λόλα σκότωσε κάποιους. Να, υπάρχει Darling με 4 εδώ πέρα, στο φεύγω. Ωραία, μάλλον ναι, γυρίζω πίσω. Ωραία, ήρθα εδώ. Για να δούμε. Παιδιά, να ξέρετε, μόνο όταν είναι Power 3 το Kerb Juice παίρνετε Power Cubes. Λοιπόν, πάω λίγο από εδώ γιατί παίζει να πέθανα. Ωραία, έχουμε 6, μια χαρά. Η Λόλα εδώ πέρα, όπως τη βλέπω, μπορεί να πεθάνει. Όχι, παιδιά, παίζει να έρθουν σε εμάς.
Όχι, έχει Mortis με 9. Ωραία, έφαγα τον Colt. Τη βάψαμε με τον Mortis τώρα. Με αυτό λογικά θα είναι και το τελευταίο μας match. Παιδιά, τον έφαγα. Εντάξει, έχουμε 10, πολύ καλό. 11. Και ευτυχώς δεν έχει πεθάνει και κανείς μας, που σημαίνει πως θα είμαστε πάρα πολύ δυνατοί. Πάω να βοηθήσω λίγο τη Λόλα, γιατί δεν το βλέπω να πηγαίνει καλά. Για να δούμε πού είναι όλοι. Αχ, εδώ πέρα υπάρχουν. Ο Colt έχει 10. Δεν ξέρω τώρα αν πρέπει να πάω να πολεμήσω, θα το κάνω εγώ. Εντάξει, ό,τι κατάφερα το έκανα. Τραγίζω εδώ πέρα, μακάρι να μην έρθουν όλοι σε εμάς, όπως βλέπω. Εντάξει, 14. Πολύ καλά μέχρι στιγμής. Κάτσε, γιατί μπορεί να εγκλωβιστούμε, οπότε εγώ πάω λίγο προς τα εδώ, φεύγω. Ανοίγω gadget να πυροβολήσω τον Mortis. Έλα, πολύ λίγο είναι. Είναι λίγα hits, ρε φίλε. Ωραία, εγκλωβίστηκε ο Mortis, δεν νομίζω να ζήσει. Υπάρχει με 17 εκεί κάτω. Τον φάγαμε. Έλα, ένας Daryl. Έχουμε 18 όλοι μας, δεν γίνεται να πεθάνουμε. Ωραία, νικήσαμε. Μια χαρά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μας. Αν σας άρεσε, κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!